αναμέτρηση δεν μπορεί να λείπει κανείς και καμία. Το μήνυμα που πρέπει να δοθεί πρέπει να είναι ηχηρό, ισχυρή εντολή. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός είναι εδώ ενωμένος, ισχυρός πρωταγωνιστής στα πολιτικά δρόμενα. Όσο πιο μαζική είναι η προσέλευση, τόσο πιο ηχηρό θα είναι και το μήνυμα. Οπότε να ευχαριστήσουμε ήδη τον κόσμο που έχει ανταποκριθεί και να καλέσουμε όλους και όλες τα στελέχη, τους φίλους της παράταξής τους να μας ενισχύσουν σε αυτή την πρώτη πράξη ενότητας που σήμερα προχωρούμε όλες και όλοι μαζί. Η επόμενη μέρα θα πρέπει να μας βρει ενωμένους, να συνεχίσουμε ακριβώς ενισχύοντας αυτή την προσπάθεια, συλλογικά πάντοτε. Όλα αυτά τα οποία όλες αυτές τις μέρες είχαμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε απόψεις με τον κόσμο, τα στελέχη μας, να τα μετουσιώσουμε σε πράξη και βεβαίως να προχωρήσουμε σε όλα αυτά τα οποία έχουμε προγραμματίσει. Και από αύριο το Δημοκρατικό Συναγερμό περνά σε μια άλλη μέρα. Ενεργώς. Περνά σε μια νέα εποχή, κρατάμε ό,τι κεφτημένο έχει κερδιθεί όλο αυτό το διάστημα και μαζί συνεχίζουμε. Είναι μια εξελιχτική, μια εξυγχρονιστική, ανανεωτική προσπάθεια και χρειαζόμαστε όλες και όλους εκεί. Κανείς και καμία δεν περισσεύει. Απέναντίας όσο περισσότεροι, τόσο πιο ενδυναμωμένοι είμαστε και τόσο μεταφέρουμε επί ουσίας στην ευρύτερη κοινωνία των πολιτών το πολιτικό μας μήνυμα. Ότι ο Δημοκρατικός Συναγερμός ενωμένος και ισχυρός συνεχίζει ακάθεκτο στην πορεία. Η επόμενη μέρα για το χαμένο, ποια θα είναι, θα ανοίξουν. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει νικητής και χαμένος. Μέλη της ίδιας οικογένειας είμαστε. Από την πρώτη στιγμή, εξάλλου, έχω δηλώσει και δημοσίες αλλά και προς τον καλό συνάδελφο ότι εκεί θα είμαστε ο ένας δίπλα στον άλλο, όποιο και να είναι το αποτέλεσμα. Άρα, είτε εγώ προσωπικά είμαι την επιλογή, είτε ο καλός συνάδελφος ο Δημήτρης ο Δημητρίου, από την πρώτη στιγμή θα είμαστε μαζί για να συνεχίσουμε δίπλα-δίπλα αυτή την προσπάθεια. Thank you.